Φύγει το πούτσο είναι. Την Dream. Έβαλα τη Red Knight ρε μαλάκα, ήμαρτον. Dream to be popular. Damage enemies with a... Dream to be popular. Όχι, ξέχασα ότι παίζουμε, ναι. Πού πέφτουμε? Πού πέφτουμε? Πάμε εκεί πέρα. Ή εδώ πέρα. Πού θες? Εγώ λέω να πάμε στο άλλο. Πάμε στο άλλο σπορ. Κι εγώ. Δεν προλαβαίνεις, εγώ μπαίνω μέσα. Το πήρα τυπά. Μη φύγει. Δεν παίζει. Με έκανε νόχο πούσις. Παύλο, δες πίσω, σέλα πίσω εσύ Παύλο. Άστα να φύγει ρε μαλάκα Παύλο, δεν έχει όπλο. Μας γάμισαν, Με το που πέσω θα πεθάνω, δες το. Πού είναι τα άτομα, πού είναι τα μπούκια. Κάνε λούτα ρε, θες και τα άτομα απευθείας εσύ βλάκα. Πού είναι ρε, με φοβούνται όλοι, με φοβούνται. Dream to be popular. Με φοβούνται. Πού είστε ρε, πού είστε. Έχει άτομα εδώ, by the way, όντως. Έριξα κλίνγκερ πάνω μου γάμο. Μπράβο Παύλο. Είμαστε περήφανοι. Σπύρο! Αυτοκτόνησα. Είπαμε ρε μαλάκα, αυτοκτονικές τάσεις, αλλά όχι και έτσι. Έρχομαι. Βοήθεια. Αποσχόλησέ τους λίγο. Μου την πάνε, δεν θα αφήσω να... Είναι πες με τρίο ρε. Γιατί πες με τρίο, μπορώ να είναι. Κρατήσου, δεν κρατήσου απλά κρατήσου. Σπύρο, κρατήσου. Γάμισε το ρε, γάμισε το. Το χωράει ο χοντρός το μαλάκα. Ρε, παίζει με τρίο. Έχω τα άλλα. Ναι, για κάποιο λόγο παίζει με τρίο. Πάσταχος μπήκε γάμο τους χοντρούς μου εδώ μέσα. Μπήκε ο Ρόταρη ρε μαλάκα, μπήκε ο Ρόταρη. Έστω δεν πήγα καθόλου ούτε έχασα. Εγώ έχασα. Εσύ τι έγινε? Πίσω, με βάλει το ίντερνετ. Ξανακάνουμε το τεστ, ξανά το τεστ. Σε γαμάω. Έλα. Εντάξει, έτσι και έτσι. Πού πέφτουμε. Έχει λίγο delay. Πάμε εδώ Πάμε. πέρα, εδώ. Πάμε. Πόσο ψηλός είναι ρε life, 1,85 κάπου εκεί. Μπα, 90-95. Μαλάκα, είσαι 7 μέτρα. Πέτρο, εσύ πόσο είσαι? 1,87 είναι ο Πέτρο. Είδες μαλάκα, κοντούλης. Πέτρος είναι και μικρό δεν είναι. Εγώ είμαι 22 χρονών, με παιδιά. Ναι, 22 χρονών με παιδιά. Δουλεύω στο My Cafe. Meet up. Γιατί το είπα έτσι το που ρε μαλάκα. Που. Ρα. Παύλο, σπάσε... Ας τη μηχανή, θα έχει άτομα 100% και δεν έχω και shotgun. Παύλο, σπάσε πέτρες για μένα. Σπύρο. Πάρ' τον κόλλο σου και σπάσε εσύ τα δέντρα. Σπύρο, δεν έχουν πέσει άτομα εδώ. Εμένα το Σπύρο, δεν έχουν πέσει άτομα. Έχουν πέσει. Για κάτσε, μπορεί να είναι το μποτάκι, Το μποτάκι δεν υπάρχει. Υπάρχει μποτάκι. Let's go, δεν έχουν πέσει άτομα. What the fuck? Όχι, δεν πέστε μου. Θα το βρω, θα το κάνω. Θα σου πω και το μαγαζί. Κάτσε, μου στέλνει ένας από την προπόνηση, θέλει να μπούμε Fortnite για κάποιο λόγο. Παίζω με το καλύτερο player στην Ελλάδα. Εδώ έχει αυτό εδώ. Έλα να ανοίξει το Voltre. Αύριο θα βγούμε. Θα σου πω, παίζω ήδη με τον Duo μου. Έχω περίοδο. Θα το πω μετά από αυτό το game. Όχι, πες το, έχω περίοδο. Δεν θα μπεις μετά από αυτό το game. Δεν θα μπεις, δεν σε ρωτάω, δεν θα μπεις. Λίγο Instagram θα... Άστα για μένα, είσαι μαλάκα. Αυτό. Λίγο γιατί. Εγώ δεν έχω gold και πας και το παίρνεις εσύ ρε. Λίγο γιατί, τι πήγες να πεις. Viber θα μπω. Για άτομο. Όντως άτομο. Έρχομαι να σου κομμαντάρω. Ναι, όντως είναι άτομο.
Γιατί την γαμμένη σκάλα ρε μαλάκα. Άφησε το γαμημένο. Έλα για την μίξο. Άφησε το γαμημένο ζω τράιφλ ρε μαλάκα. Κάνε με revive. Θα σε βιάσω να κάνει revive. Άκρη, άκρη. Κάνε με revive, δεν είναι άλλο άτομο. Έχει άλλον έναν χαμό, νομίζεις βλάκας είμαι. Τον είδα να φεύγει, τον είδα να φεύγει. Ναι, γι' αυτό βλέπω τα βήματά του. Γι' αυτό με πυροβόλησε. Έλα πάρ' το Έλα σε sniper. μένα. Έλα πάρ' το Έλα sniper. εσύ σε μένα. Ήρθα, κάνε με revive. Κορίτσι μου θα κάνει. Έλα, δώξε τώρα, μαλάκα. Μα, μου είπες να έρθω σε σένα. Μάλιστα, μετά. Παταπούλο. Δεν προέχει μέτκι και δεν μου το λέει. Μα δεν το είχα δει. Πώς δεν έχεις δει το inventory εσύ, ρε, μα το φέρει την Παναγία. Παύλο, τον έχεις. Πάω να καμηθεί, ρε, αυτή τη στιγμή. Πήγαινε κάνε με reboot πριν πάρεις το loot. Δεν Μη αξίζει. χαίρεσαι πολύ. Τον είχε πυροβολήσει σε ένα άτομο αυτό το τυπάκι πάνω και δεν ξέρω τι θα γίνει. Άρα, ναι, δεν βλέπεις. Δεν πειράζει. Κάνε με revive, αξίζει. Πήγαινε αλλού να με κάνεις revive, τρέχα. Το λούτσο δεν θα το έχεις γιατί εδώ έχει άτομο και δεν ρισκάρω τίποτα. Εδώ έχει ένα reboot band. Ωραία, πάω εκεί. Κοντρούλι. Αν δεν χάμισε μωρή. Πάμε εδώ, τσουλά. Δεν έχουν πέσει άτομα εδώ. Άκη, το παίρνω πίσω, το παίρνω πίσω. Μωρή. Νομίζω δεν είμαι σίγουρο. Όχι, σίγουρα μου πέσει, σίγουρα μου πέσει. Έγαμε την πάτρα μας, παίρνουμε την κάψουλα. Την κάψουλα, Τις ρε κάψουλα. μαλάκα, τι λες. Αν δεις εκεί πέρα μας παίρνουν την κάψουλα. Κάψουλα λέγεται. Δικιά μας είναι, Κάψουλες. μαλάκα, δικιά μας είναι. Όχι ρε, για να μας το δείχνει από τόσο μακριά. Δικιά τους θα είναι, μαλάκας είσαι. Α, μίσλι. Κεφαλάθη. Μίσκι. Γιατί έχω τόσο γαμμένα πολλά γκρι όπλα. Να ρωτήσω κάτι, γιατί κάθε φορά πεθαίνεις όταν παίζουμε fight. Σου λέω, όχι 50-50, μάθε να παίζεις. Και ο βλάκας πάει πάνω του και αντί για να χτίσει, και αυτός σου πυροβολάει και δεν παίζει και η Παναγία. Είμαι πολύ καλός. Άσε ρε δικαιολογίες. Μπες εδώ μέσα. Να κάνουμε καμιά σούζα. Είμαι πολύ καλός. Κάσε γάμο το σπίτι μου. Είμαι πολύ καλός σε αυτό το save. Πάμε όλο ευθεία, πήγαινε στρίψε λίγο, στρίψε αριστερά, στρίψε αριστερά. Αριστερά στρίψε ρε μαλάκα να πάω να λεπτάρω κι εγώ λίγο. Αριστερά στρίψε! Εδώ. Αριστερά και πάει ευθεία ο μαλάκας. Γάμο το σπίτι σου. Μην μιλάς, μπάστα γάμο την μπάστα. Πρόλαβε, κατέβα. Ρε, μ' ακούς καθόλου. Πού γάμο. Με κάνε snipe! Παύλο με κάνε snipe. Παύλο θέλει να με κάνει snipe. Παύλο θα γίνω John F. Kennedy. Πώς θα γίνεις. John F. Kennedy. Μην πέτεις τον μπάστα Μαλάκα. αυτό. Γάμο το σπίτι σου, 40 λεπτά. Κρύβομαι πίσω από ένα γαμίδι δέντρο. Σνάιπερ, σε παρακαλώ. Δεν έχεις. Γάμο το σπίτι μου. Κρακ. Έρχομαι, βάζω ραπανάκια. Παύλο, έφυγε η μία πουτάνιτσα. 26. Έρχομαι. Έλα ρε μαλάκα, με έκανε no-scope, δεν μπορώ με αυτά τα μαλακισμένα. Παύλο, θα με Να βιάσουνε. της πεθάνει η μάνα. Και τι τους ρίχνεις κλίνγκερ, κορίτσι μου, γάμο το χτίσε. Δεν είχα material. Τι λέει, μα το την Παναγία, θα πάω να δω το replay, ρε. Μα δεν είχα Αποκλείεται να μην έχεις material. material. Δεν είχα Δεν σε material. πιστεύω. Δεν είχα material. Κάνε παίξαμε τόση ώρα για να πάρω 1%.